Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Έκτακτο βιντεάκι γιατί έχουμε Πανσέλινο. Καλή και ευλογημένη Πανσέλινο λοιπόν, παρόλο που οι αστρολόγοι μας έχουν λίγο τρομάξει. Ας το πω και έτσι. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά και να θυμάστε αν σας αρέσει το βίντεο να πατάτε like. Ευχαριστώ πάρα πολύ και στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε ολόκληρο τον κόσμο. Όταν μου γράφετε από ποια χώρα με παρακολουθείτε, πραγματικά μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε την Πανσέλινο. Πρώτα θα σας διαβάσω 2 πράγματα ή έστω και 3 από την κυρία Άση Μπίλιου, όπως κάνω πάντα, και μετά θα το δούμε μέσα από τις κάρτες Tarot. Σήμερα θα χρησιμοποιήσω τις Heaven and Earth Tarot, την Tarot του ουρανού και της γης. Για να διαβάσουμε λοιπόν, να δούμε τι λέει η κυρία Μπίλιου. Δεύτερη Πανσέλινος λοιπόν στον εγώ καιρό, γιατί και η προηγούμενη ήταν στον εγώ καιρό, και αυτό σημαίνει ότι τα 2 φεγγάρια είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους και ότι η ενέργεια της Πανσελίνου του Ιουνίου σχετίζεται με τις εξελίξεις που θα φέρει αυτή η Πανσέλινος. Ό,τι ξεκίνησε, προέκυψε ή κορυφώθηκε κοντά στις 22 Ιουνίου, που ήταν η πρώτη Πανσέλινος στον εγώ καιρό, τώρα θα επανέλθει στο προσκήνιο για να λυθεί με τον έναν ή τον άλλον τρόπο. Οι εξελίξεις θα είναι ραγδαίες και καρμικές, καθώς η Πανσέλινος του Ιουλίου πραγματοποιείται στην 21η μοίρα του ζωδίου, η οποία θεωρείται αναιρετική. Οπότε η ενέργεια θα είναι υπερφορτισμένη και ό,τι προκύψει θα έρχεται με τη μορφή κατεπήγοντος, ή έτσι θα το αισθανόμαστε εμείς, αφού θα είμαστε πολύ αγχωμένοι, πιεσμένοι και με διάθεση να τα βροντίξουμε όλα και να απελευθερωθούμε. Όμως είναι σημαντικό να πράττουμε με τον σωστό τρόπο για τους σωστούς λόγους και να είμαστε έξυπνοι. Η εύκολη λύση είναι να γυρνάμε την πλάτη στα προβλήματα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι και η σωστή. Εξάλλου, το γήινο ζώδιο του εγώ καιρού θέλει όρια, πειθαρχία και αφοσίωση στους στόχους. Οπότε προετοιμαστείτε να αντιμετωπίσετε τυχόν προβλήματα και εμπόδια με ρεαλισμό και ωριμότητα για να βγείτε πιο δυνατοί και πιο γειωμένοι από αυτή τη δύσκολη Πανσέλινο. Εκτός από την έντονη συναισθηματική φόρτιση, αυτή η Πανσέλινος μπορεί να πυροδοτήσει ακραία γεωφυσικά ή μετεωρολογικά φαινόμενα. Καλά, το ότι και γόμαστε είναι γεγονός εδώ και πάρα πολλές μέρες, έτσι. Να δούμε και 2 λόγια έτσι για το συμβολισμό της Πανσελίνου. Ο εγώ καιρός είναι το υψηλότερο σημείο του ζωδιακού κύκλου και σχετίζεται με τους στόχους, την πρόοδο, την επιτυχία, τη φήμη, την καριέρα και το στάτους μας. Κυβερνάται από τον αυστηρό χρόνο που θέλει να έχει τον έλεγχο στα χέρια του και να μην αφήνει τίποτα στην τύχη. Η Πανσέλινος επικεντρώνεται σε όλους αυτούς τους τομείς και φέρνει εξελίξεις στην επαγγελματική μας ζωή και μπορεί να νιώθουμε ότι οι ευθύνες μας βαραίνουν περισσότερο και οτιδήποτε δεν έχουμε κάνει με το σωστό τρόπο και για τους σωστούς λόγους μπορεί να καταρρεύσει κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, είτε προσωπικά είτε επαγγελματικά. Όμως είναι μία Πανσέλινος
που θα μας δώσει ευκαιρίες και μάλιστα ξαφνικές, ή μπορεί να λάβουμε ανταμοιβές για όσα κάναμε, αρκεί να προσπαθήσαμε πολύ, να μην παρεκκλίναμε από τα σχέδιά μας και να δώσαμε όλο μας τον εαυτό για τους σωστούς λόγους. Τώρα θα φανεί αν οι αποφάσεις που πήραμε τότε ήταν σωστές ή αν θα πρέπει να δώσουμε τέλος σε καταστάσεις που φυτοζωούν. Το φεγγάρι αυτό θα βγάλει στην επιφάνεια την ανάγκη μας να δικαιωθούμε για τις προσπάθειές μας, τις προσπάθειές μας, οπότε δεν πρέπει να υποτιμάμε τους στόχους μας, αυτό που θέλουμε να πετύχουμε για τον εαυτό μας και αυτό που πιστεύουμε ότι αξίζουμε. Μάλιστα μπορεί να μας βγει και μια δυσχαρέσκεια προς κάποιους που μας αγνοούν ή θέλουν να μας υποβιβάσουν. Ίσως η Πανσέλινος μας κάνει να πιστέψουμε περισσότερο στον εαυτό μας και στα όνειρά μας και να μην αναζητάμε την έγκριση των άλλων για να προχωρήσουμε στους στόχους μας. Πάρα πολύ όμορφα είναι όλα όσα λέει και η κυρία Μπίλιου και φυσικά όλα αυτά είναι καταστάσεις που αντιμετωπίζουμε καθημερινά με τον ένα ή με τον άλλον τρόπο και ανεξαρτήτως και της Πανσελίνου, η αλήθεια είναι. Πάμε να δούμε και ποιους επηρεάζει περισσότερο και μετά περνάμε στο άνοιγμά μας. Όσοι έχουν ήλιο, οροσκόπο ή πλανήτες από την 26η ως την 29η μοίρα στα ζώδια του Κρυού, του Καρκίνου, του Ζυγού και του Αιγόκερου, αλλά και όσους έχουν ήλιο, οροσκόπο ή πλανήτες από τη μηδενική έως την τρίτη μοίρα στα ζώδια του Ταύρου, του Λέοντα, του Σκορπιού και του Υδροχόου. Αυτά. Πάμε να δούμε τώρα τι θα δούμε εδώ με τις καρτούλες μας. Εύχομαι να είναι πιο αισιόδοξα. Όχι ότι τα ξεκαθαρίσματα στη ζωή μας δεν πρέπει να γίνονται. Όχι ότι δεν πρέπει να αναγνωρίζουμε την αξία μας και να τη νιώθουμε εμείς μέσα μας και να μην περιμένουμε από τους άλλους. Αλλά και τη δικαίωση τη θέλουμε και το να αναγνωρίζεται η προσφορά μας. Όλα τα θέλουμε γιατί έτσι πρέπει. Και ανοίγουμε με μεγαλειώδη κάρτα και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Λοιπόν, 4 μπαστούνι, μία από τις ωραιότερες κάρτες που έχουμε στην Ταρό και είναι μία κάρτα η οποία μιλά για θεμελίωση. Δηλώνει το πρώτο στάδιο μιας κατάστασης, ενός στόχου, έτσι, οτιδήποτε. Αυτό μπορεί να αφορά επαγγελματικά, μπορεί να αφορά προσωπικά, τα πάντα όλα, δεν υπάρχει διαχωρισμός σε αυτό ή περιορισμός, οπότε σίγουρα μιλά για την ολοκλήρωση ενός πρώτου σταδίου, μιας κατάστασης και το πέρασμα σε μια καινούρια κατάσταση, προφανώς πολύ καλύτερη, γιατί η κάρτα καλεί πάντα σε γιορτές και σε χαρά. Στο ότι πρέπει να νιώθουμε τις επιτυχίες μας, να τις βιώνουμε πραγματικά και να νιώθουμε περήφανοι για τον εαυτό μας και να γιορτάζουμε γι' αυτό. Η κάρτα έχει συνδεθεί πάρα πολύ και με το σπίτι, μπορεί να σημαίνει μετακόμιση, μπορεί κάποιοι από εσάς να αγοράσετε σπίτι και σας το εύχομαι ολόψυχα, μπορεί να δηλώνει συγκατοίκηση ή ακόμα και γάμο. Γενικά έχει πάρα πολύ ωραίες θετικές ενέργειες και φέρνει αλλαγές. Οι αλλαγές αυτές δεν έρχονται από τον ουρανό, μπουμ, καλημέρα ήρθαμε, αλλά είναι προϊόν σκληρής προσπάθειας και μεγάλου κόπου. Οπότε, φαίνεται ότι έρχεται η ώρα της ανταμοιβής. Η δουλειά δεν τελειώνει, αυτό είναι ξεκάθαρο, αλλά από εκεί και πέρα είναι πάρα πολύ ωραίο να δουλεύεις σκληρά και αυτό να αναγνωρίζεται και να αμείβεσαι γι' αυτό. Και η κάρτα έχει συνδεθεί με το γάμο, γιατί και ο γάμος τι είναι? Κλείνει ένας κύκλος σχέσης με κάποιον άνθρωπο και ανοίγει ένας καινούριος, ο οποίος εκεί και αν θέλει πολλή δουλειά. Ξεκινήσαμε εξαιρετικά. Πάμε να δούμε παρακάτω. Wow! Μάλιστα, τροχός της τύχης.
Ο τροχός της τύχης λοιπόν εδώ, αγαπημένες και αγαπημένοι, δηλώνει αλλαγές και μάλιστα καρμικές αλλαγές, που σημαίνει τι αυτό? Σημαίνει κάποια γεγονότα πέραν του ελέγχου μας. Το θέμα είναι ποιο? Ή πέραν της θέλησής μας, έτσι. Το θέμα είναι ότι η μεγαλύτερη μας δύναμη είναι ο τρόπος που αντιδράμε στα πράγματα, σε οτιδήποτε συμβαίνει στη ζωή μας. Γιατί βεβαίως δεν μπορούμε να ορίσουμε τα πάντα, αλλά μπορούμε να ορίσουμε τον τρόπο που αντιδράμε, μπορούμε να μάθουμε από τα λάθη μας ή από τις επιλογές μας και με αυτή τη σοφία να προχωρήσουμε τη ζωή μας. Αλλαγές λοιπόν, πολύ σημαντικές αλλαγές έρχονται. Άλλη μια εξαιρετική κάρτα, μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί έχει ταχύτητα αυτή η κάρτα, έχει ταχύτητα και δύναμη παράλληλα. Είναι μια κάρτα που μιλά για στόχους και για καταστάσεις οι οποίες μπορεί να ξεκαθαρίζουν, για μια φάση που μπορεί να υπήρχε μια, έτσι, να μην κινούνταν μια κατάσταση και τώρα να αρχίσει να παίρνει μπροστά και να γίνονται πράγματα και αλλάζουν οι ταχύτητες και αναπάντεχες εξελίξεις και εκπλήξεις. Και να σας πω και κάτι, δεν έχουμε καμία αρνητική κάρτα, έχουμε πάρα πολύ ωραίες κάρτες, οπότε όλα φαίνονται τόσο όμορφα και τόσο θετικά. Επίσης, κάποιοι μπορεί να λάβετε μήνυμα που μπορεί και να μην το περιμένετε, γιατί είπαμε η κάρτα έχει το στοιχείο της έκπληξης και του ευνίδιου, δεν το περίμενα να μου στείλει μήνυμα αυτός, παραδείγματος χάρη, καθώς επίσης έχει συνδεθεί και με τον κεραυνοβόλο έρωτα, εξαιτίας της αναπάντηχης και έτσι απροσδόκητης εμφάνισής του, εκδήλωσής του. Οπότε, πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, τέλειες ενέργειες έχουμε, χαίρομαι τόσο πάρα πολύ όσο δεν φαντάζεστε και πάμε να προχωρήσουμε παρακάτω. Αυτές είναι οι κάρτες που χορεύουν, παιδιά. Τις φάσω και γυρίζω. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θα κάνω ότι δεν το βλέπω. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε εδώ, στο τώρα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, έχουμε κάτι ψιλοζόρια έχουμε εδώ. Γιατί έχουμε την κάρτα του διαβόλου. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώκερο. Μάλιστα, εδώ είμαστε λοιπόν. Είμαστε εντός της Πανσελίνου, παιδιά. Μόνο που ο διάβολος στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό, που φυσικά δεν έχει καμία σχέση με το διάβολο όπως το γνωρίζουμε από τη θρησκεία, μιλά για εγκλωβιστικές καταστάσεις, μιλά για μάχες. Νομίζω ότι αυτές οι δύο κάρτες εδώ είναι τόσο πολύ μέσα στην Πανσέλινο, που είναι καταπληκτικό, έτσι, απίστευτο. Γιατί εδώ την είδατε εδώ την Πανσέλινο, φοβερό. Οκ. Δεν ξέρω, θα σας πω αυτό που μου βγαίνει σαν αίσθηση, ότι κάποιες από εσάς θέλετε να ξεφύγετε από μια κατάσταση που σας εγκλωβίζει, σας φυλακίζει και νιώθετε μέσα εκεί ότι δεν έχετε δύναμη, ότι δεν μπορείτε να βιώσετε χαρά, ευτυχία, αγάπη και οτιδήποτε άλλο. Και είναι καταπληκτικό το πόσο πολύ απόλυτα συντονισμένες είναι αυτές οι δύο πρώτες κάρτες με όσα σας διάβασα από την κυρία Μπίλου, φοβερό. Πώς οδηγηθήκατε ως εκεί, παιδιά? Γιατί όμως εδώ έχουμε μια καταπληκτική κάρτα που είναι ο άσος πεντάκτηνο. Βέβαια, επειδή τα πεντάκτηνα πάντα είναι πολύ αργά στις εξελίξεις τους και ο συγκεκριμένος άσος, οτιδήποτε ξεκινήσει κάτω από την ενέργεια αυτού του άσου, εξελίσσεται πάρα πολύ αργά και δεν ξέρω μήπως τυχόν αυτό που σας κούρασε και σας έχει φέρει σε αυτή τη φάση να νιώθετε εγκλωβισμένοι, έχει να κάνει με τις πολύ αργές εξελίξεις που έγιναν για μια κατάσταση, κάτι ξεκινήσατε.
Τώρα είναι αισθηματικό, είναι επαγγελματικό, δεν μας έχει ξεκαθαρίσει ακόμα. Εδώ μας ξεκαθαρίζει πάντως το αισθηματικό, γιατί έχουμε την πριγκίπισσα κούπα. Γιατί αυτή η ταρό ακολουθεί την παλαιότερη έκδοση που δεν είχαμε τους ακόλουθους και είχαμε τις πριγκίπισσες. Κάτι λοιπόν έγινε στα ερωτικά, το οποίο δεν εξελίχθηκε έτσι όπως το θέλατε. Πάμε να δούμε πώς, που οδηγείται η κατάσταση σε πρώτη φάση. Παιδιά, εντάξει, μεγαλειώδης κάρτα, λατρεμένη κάρτα ή αυτοκράτηρα. Το αρχέτυπο της μητέρας, σε κάθε περίπτωση λοιπόν εδώ θα υπάρχει προστασία. Μπορεί να είστε εσείς εδώ. Μπορεί να είναι ένας σύντροφος που θα έρθει στη ζωή σας, γιατί περάσαμε πλέον σε μελλοντικές κάρτες. Αν είναι κάποιος σύντροφος στη ζωή σας, είναι καταπληκτικό, εξαιρετικό, είναι ό,τι περισσότερο μπορεί να έχει ένας άνθρωπος στη ζωή του σαν σύντροφο. Αγάπη, φροντίδα, προστασία, νιάξιμο και οποιοσδήποτε τομέα στη ζωή σας, δηλαδή είτε κάποιος έχει θέμα με τα επαγγελματικά του, δηλώνει μία περίοδο πολύ δημιουργική, πολύ παραγωγική, καθώς επίσης ότι μπορεί και μία γυναίκα να στηρίξει, να σας στηρίξει, να σας βοηθήσει πάρα πολύ στα επαγγελματικά. Στα ερωτικά σηματοδοτεί μία περίοδο κατά την οποία το συναίσθημα είναι πολύ μπροστά. Πάει μπροστά και αφήνει πίσω τη λογική και θα νιώθετε έτσι πολύ ερωτικοί, πολύ ερωτικές, πολύ αισθησιακές. Τέλεια! Είναι μια κάρτα που μπορεί να φέρει και γέννηση παιδιού ή εγκυμοσύνη και γάμο. Τα πάντα όλα. Για να δούμε παρακάτω. Μάλιστα, πάλι παιδιά το καινούριο ξεκίνημα συνέχεια. Εδώ με πεντάκτηνα άλλη μία φορά, αλλά πλέον είναι στο μέλλον, έτσι έχουμε περάσει στο μέλλον. Οπότε ένα καινούριο ξεκίνημα μπορεί να είναι οτιδήποτε, επαγγελματικό, αισθηματικό, έτσι δεν έχουμε έτσι πολύ κατεύθυνση, μία κατεύθυνση και αυτό είναι και καλύτερο γιατί απευθύνομαι σε περισσότερους από εσάς. Δεν ενδιαφέρεστε όλοι για ερωτικά, παραδείγματος χάριν, ούτε όλοι για επαγγελματικά. Και εδώ είναι πολύ προτιμότερο λοιπόν που έχουμε μία κάρτα που πιάνει όλα. Τώρα αυτό που λέει η κάρτα είναι αργά και προσεκτικά βήματα. Αν έχει να κάνει με επαγγελματικά, σίγουρα θα πρέπει να αποκτήσετε τις απαραίτητες γνώσεις πάνω στο αντικείμενο με το οποίο θέλετε να ασχοληθείτε. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Πώς βλέπετε τον εαυτό σας? Μάλιστα, πώς τον βλέπετε? Κάποιες ετοιμάζεστε να φύγετε από μια κατάσταση που είναι αρνητική για εσάς. Κάποιοι άλλοι σκέφτεστε κάποιον που έχει φύγει από τη ζωή σας. Τώρα βέβαια αυτό είναι μια κατάσταση την οποία ο καθένας μας μόνος του μπορεί να τη διαχειριστεί. Δεν μπορεί κανένας να τον βοηθήσει να διαχειριστεί έναν χωρισμό. Το μόνο που μπορώ να σας πω είναι ότι δεν έγινε εύκολα και ότι η σκέψη του ανθρώπου που έχει φύγει είναι μαζί σας, ακόμα είναι μαζί σας. Τώρα, αν έχετε φύγει εσείς, προφανώς ξέρετε πολύ καλά τι αισθάνεστε. Πάμε να δούμε το περιβάλλον σας. Wow, τι λες τώρα παιδιά, τι ανατροπή υπέροχη είναι αυτή. Ανατροπή. Μάλλον έκπληξη για μένα είναι, όχι ανατροπή, γιατί δεν έχουμε δει έτσι αρνητικά πράγματα. Παιδιά, βασιλιάς κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Βεβαίως πάντα μένουμε στις ενέργειες και τις ποιότητες των ανθρώπων και όχι στα ζώδια. Οπότε, στο δικό μου κανάλι τουλάχιστον. Λοιπόν, γιατί εδώ έχουμε έναν άνθρωπο που είναι τρυφερός, που είναι ευαίσθητος,
και έρχεται να σας προσφέρει την κούπα του. Υπάρχει κάποιος λοιπόν στο περιβάλλον σας που σας αγαπάει πάρα πολύ. Βέβαια, δεν μπορούμε να το περιορίσουμε και να πούμε μόνο ερωτικό. Όχι. Μπορεί να είναι ένας πάρα πολύ καλός οικογενειακός φίλος ή ένας φίλος, έτσι. Δεν μπορούμε να το αποκλείσουμε αυτό. Αλλά φυσικά δεν μπορούμε να αποκλείσουμε και το ερωτικό. Οκ, ελπίδες ή φόβοι. Φόβοι με τίποτα, μία βασίλισσα μπαστούνι, με τίποτα όμως. Μία καταπληκτική πάρα πολύ δυνατή κάρτα και για επαγγελματικά και για αισθηματικά. Στα αισθηματικά δεν έχει το συναίσθημα βέβαια που έχει ο βασιλιάς κούπα, αλλά έχει πάθος. Και είναι μια εξαιρετική κάρτα για τα επαγγελματικά, να ξέρετε, δείχνει μεγάλη επιτυχία. Δείχνει έτσι τον άνθρωπο που γνωρίζει πολύ καλά αυτό που κάνει, μπορεί να ηγείται μιας ομάδας, να την οδηγήσει στην επιτυχία, έχει όραμα, έχει δύναμη, έχει πάθος για αυτό που κάνει, ό,τι κι αν είναι αυτό. Και πάμε να περάσουμε και στην κάρτα αποτελέσματος. Παιδιά, τι έχει γίνει εδώ πέρα? Έχουμε πραγματικά φιγούρες. Μια χαρά είναι και αυτό. Λοιπόν, βασίλισσα σπαθί εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού και η βασίλισσα μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Τώρα, η βασίλισσα σπαθί φυσικά, όπως όλες οι φιγούρες που έχουμε ανοίξει, μπορεί να είναι πρόσωπα ή καταστάσεις. Εδώ λοιπόν έχουμε τη βασίλισσα της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας και της ηθικής. Η κάρτα, δεν θα το κρύψω, έχει συνδεθεί πάρα πολύ και με το χωρισμό, να ξέρετε. Αλλά, από εκεί και πέρα, είναι η κάρτα η οποία ως κατάσταση λέει ότι οποιαδήποτε αυταπάτη θα καταρρεύσει και η πραγματικότητα θα γίνει ορατή. Θα γίνουν σημαντικά ξεκαθαρίσματα και θα έρθει στο φως η αλήθεια. Οπότε αυτό το θεωρώ κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Πάντα η αλήθεια, όσο σκληρή κι αν είναι η αλήθεια. Και πάνω στην αλήθεια μπορούμε να χτίσουμε τη ζωή μας. Πάνω στο ψέμα τι μπορούμε να χτίσουμε, αφού τα πάντα θα γκρεμιστούν σε μια στιγμή. Πάρα πολύ δυναμικό άνοιγμα, πραγματικά. Τα πάντα έχει, και αγάπες έχει και ξεκινήματα έχει και προστασία έχει και ξεκαθαρίσματα έχει και πάθος έχει. Δεν αφήσαμε και τίποτα απ' έξω. Άρα λοιπόν θεωρώ ξεκάθαρα, για να έτσι αναφερθώ και στις δύο πρώτες κάρτες που ανοίξαμε, ότι θα υπάρξει, παιδιά, η απελευθέρωση που σας είπα στην αρχή, ότι οι δύο πρώτες κάρτες που ανοίξαμε, πέρα του ότι δηλώνει ξεκάθαρα το ζώδιο που γίνεται σήμερα η Πανσέλινος, δείχνει όμως, όπως είπαμε, και τον εγκλωβισμό σε μια δύσκολη κατάσταση. Δεν υπάρχει περίπτωση με τη βασίλισσα σπαθί να μην φύγετε από αυτήν την κατάσταση που σας πνίγει, που σας εγκλωβίζει, που σας ταλαιπωρεί. Και φυσικά εννοείται ότι σας το εύχομαι ολόψυχα, σε όλους μας εύχομαι, οποιαδήποτε κατάσταση μας εγκλωβίζει, μας κάνει να νιώθουμε θυμό, δυστυχία, οτιδήποτε, οποιοδήποτε αρνητικό συναίσθημα, το να βρίσκουμε διέξοδο, και εδώ υπάρχουν πολλές διέξοδοι. Εντάξει, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, οπότε πολύ δύναμη έχει το άνοιγμα και πιστεύω πραγματικά ότι θα οδηγήσει σε σημαντικά και ουσιαστικά ξεκαθαρίσματα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.